Μαλαχίας, κεφάλαιο Α. Το φορτίον του λόγου του Κυρίου διαχειρός Μαλαχίου προς Ισραήλ. «Εγώ σας ηγάπησα», λέγει Κύριος, «και εσείς είπετε, εις τι μας ηγάπησας? Δεν ήτο ο Ισάφ αδελφός του Ιακώβ», λέγει Κύριος. «Πλην ηγάπησα τον Ιακώβ, τον δε Ισάφ εμίσησα, και κατέστησα τα όρια αυτού ερήμωσιν και την κληρονομίαν αυτού κατοικίας ερήμου. Και εάν ο Εδόμ είπε, ημείς εταλαιπωρήθημεν, πλην θέλομεν οικοδομήσει εκ νέου τας ηρημωμένους τόπους, ούτω λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Αυτοί θέλουν οικοδομήσει, αλλά εγώ θέλω καταστρέψει, και θέλουν ονομαστεί όριον ανομίας και ο λαός κατά του οποίου ο Κύριος ηγανάκτησε διαπαντός. Και οι οφθαλμοί σας θέλουν συνειδεί, και εσείς θέλετε υπή, εμεγαλύνθη ο Κύριος από του ορίου του Ισραήλ. Ο Υιός τιμά τον πατέρα, και ο δούλος τον Κύριον αυτού. Αν λοιπόν εγώ είμαι πατήρ, πού είναι η τιμή μου? Και αν Κύριος εγώ, πού ο φόβος μου? Λέγει ο Κύριος των δυνάμεων προς εσάς ιερείς, ήτινες καταφρονείτε το όνομά μου, και λέγεται, εις τι κατεφρονήσαμεν το όνομά σου? Προσεφέρετε άρτων μεμιασμένων επί του θυσιαστηρίου μου, και είπετε, εις τι σε εμιάναμεν? Εις το ότι λέγεται, η τράπεζα του Κυρίου είναι αξιοκαταφρόνητος. Και αν προσφέρετε ζώων τυφλών εις θυσίαν, δεν είναι κακόν. Και αν προσφέρετε χολών ή άρρωστον, δεν είναι κακόν. Πρόσφερε τώρα τούτο εις τον αρχηγόν σου. Θέλει άραγε ευαρεστηθεί σε ή υποδεχθεί το πρόσωπόν σου, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Και τώρα λοιπόν δεήθητε του Θεού δια να ελεήσει ημάς. Εξαιτίας σας έγινε τούτο. Θέλει άραγε υποδεχθεί τα πρόσωπά σας, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Τις είναι και μεταξύ σας, ώστις ήθελε κλείσει τα στήρας, δια να μη ανάπτυτε πυρ επί το θυσιαστήριόν μου ματέος? Δεν έχω ευχαρίστηση εις εσάς, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, και δεν θέλω δεχθεί προσφοράν εκ της χειρός σας, διότι από Ανατολών ηλίου έως δυσμών αυτού, το όνομα μου θέλει είστε μέγα μεταξύ των εθνών. Και εν παντή τόπο θέλει προσφέρεστε θυμίαμα εις το όνομά μου και θυσία καθαρά. Διότι μέγα θέλει είστε το όνομά μου μεταξύ των εθνών, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Σεις όμως ευεβηλώσατε αυτό λέγοντες, η τράπεζα του Κυρίου είναι μεμιασμένη, και τα επιτιθέμενα επ' αυτήν το φαγητόν αυτής αξιοκαταφρόνητον. Σεις είπετε έτη, ιδού οποία ενόχλησης, και κατεφρονήσατε αυτήν, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Και εφέρατε το ρυπαγμένον και το χολόν και το άρρωστον, ναι, τι αυτήν προσφοράν εφέρατε. Ήθελον δεχθεί αυτήν εκ της χειρός σας, λέγει Κύριος. Όθεν, επικατάρατος ο απατεών, ώστις έχει εν το ποιμνίο αυτού άρσεν και κάμνη ευχήν, και θυσιάζει εις τον Κύριον πράγμα διεφθαρμένον. Διότι εγώ είμαι βασιλεύς μέγας, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, και το όνομά μου είναι τρομερόν εν της έθνεση. Κεφάλαιο Β. Και τώρα εις εσάς γίνεται η εντολή αυτή ιερής. Εάν δεν ακούσετε, και εάν δεν βάλετε τούτο εις την καρδίαν, δια να δώσετε δόξαν εις το όνομά μου, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, τότε θέλω εξαποστείλει την κατάραν εφημάς, και θέλω επικαταραστεί τας ευλογίας σας. Ναι, μάλιστα και κατηράστην αυτάς, διότι δεν βάλετε τούτο εις την καρδίαν σας. Ιδού εγώ θέλω απορρίψει τα σπέρματά σας, και θέλω σκορπίσει κόπρον επί τα πρόσωπά σας, των κόπρων των εορτών σας, και θέλει σας σηκώσει με θεαυτής. Και θέλετε γνωρίσει ότι εγώ εξαπέστειλα την εντολήν ταύτην προς εσάς, δια να είναι η διαθήκη μου μετά του Λεβί, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Η της ζωής και της ειρήνης διαθήκη μου ήτο μεταυτού, και έδωκα αυτάσεις αυτών δια των φόβων των οποίων με εφοβήτω και ευλαβήτω το όνομά μου. Ο νόμος της αληθείας ήτο εν το στόματι αυτού, και η ανομία δεν ευρέθη εν της χείλεσιν αυτού. Περιεπάτησε με τεμού εν ειρήνη και ευθύτητη, και πολλούς επέστρεψεν από ανομίας. Επειδή τα χείλη του ιερέως θέλουσι φυλά τη γνώσιν, και εκ του στόματος αυτού θέλουσι ζητήσει νόμον, διότι αυτός είναι άγγελος του Κυρίου των δυνάμεων. Αλλά σεις εξεκλίνατε από τη οδού, εκάμετε πολλούς να προσκόπτωσιν εις τον νόμον.
Διευθύρατε την διαθήκην του Λεβί, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Δια τούτο και εγώ σας κατέστησα καταφρονητούς και εξουδενωμένους εις πάντα των λαών, καθότι δεν εφυλάξατε τα οδούς μου, αλίστε προσωπολείπτε εις των νόμων. Δεν είναι εις ο πατήρ πάντων ημών, δεν έπλασεν ημάς εις Θεός, γιατί δολιευόμεθα έκαστος κατά του αδελφού αυτού, βεβηλούνται στην διαθήκην των πατέρων ημών? Ο Ιούδας εφέρθη δολίος και επράχθη βδέλιγμα εν Ισραήλ και εν Ιερουσαλήμ, διότι ευεβήλωσεν ο Ιούδας το Άγιον του Κυρίου, το οποίον ηγάπησε, και ενυμφεύθη η θυγατέρα Θεού αλωτρίου. Ο Κύριος θέλει εξολοθρεύσει εκ των σκηνομάτων του Ιακώβ των άνθρωπων των πράτοντα τούτο, των σκοπών και των αποκρινόμενων και των προσφέροντα προσφοράν εις τον Κύριον των δυνάμεων. Εκάμετε έτη και τούτο, εκαλύπτεται το θυσιαστήριον του Κυρίου με δάκρυα, με κλαθμών και με στεναγμούς. Όθεν δεν αποβλέπει πλέον εις την προσφοράν και δεν δέχεται αυτήν με ευαρέστησιν εκ της χειρός σας. Και λέγεται «Διατί, διότι ο Κύριος εστάθη μάρτης μεταξύ σου και της γυναικός της νεότητός σου, προς την οποίαν σύ εφέρθης δολίος, ενώ αυτή είναι η σύζυγός σου και η γυνή της συνθήκης σου. Και δεν έκαμεν ο Θεός ένα, και όμως αυτός είχε υπεροχήν πνεύματος. Και διατί τον ένα, δια να ζητήσει σπέρμα θείων. Δια τούτο προσέχετε εις το πνεύμα σας, και ας μη φέρετε μηδής απίστος προς την γυναίκα της νεότητος αυτού. Διότι ο Κύριος ο Θεός του Ισραήλ λέγει ότι μισεί τον αποβάλλοντα αυτήν και τον καλύπτοντα την βίαν με το ένδυμα αυτού, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Δια τούτο προσέχετε εις το πνεύμα σας και μη φέρεστε δολίος. Κατεβαρύνατε τον Κύριον με τους λόγους σας και λέγετε με τι κατεβαρύναμεν αυτόν? Με το να λέγετε πας ως της πράτη κακών είναι ευάρεστος ενώπιον του Κυρίου και αυτός ευδοκεί εις αυτούς, ή πού είναι ο Θεός της κρίσεως? Κεφάλαιο Γ. Ιδού εγώ αποστέλω τον άγγελόν μου και θέλει κατασκευάσει την οδόν έμπροσθέν μου. Και ο Κύριος τον οποίον σεις ζητείτε, εξέφνης θέλει ελθεί εις τον ναόν αυτού, ναι, ο άγγελος της Διαθήκης, τον οποίον σεις θέλετε. Ιδού έρχεται, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Αλλά τις δύναται να υπομείνει την ημέραν της ελεύσεως αυτού και τις δύναται να σταθεί εις την παρουσίαν αυτού, διότι αυτός είναι ως πύρχον ευτού και ως σμίγμα γναφέων και θέλει καθίσει ως οχονεύων και καθαρίζον το αργύριον και θέλει καθαρίσει τους ιούς του Λεβί και θέλει στραγγίσει αυτούς ως το χρυσίον και το αργύριον και θέλουσι προσφέρει εις τον Κύριον προσφοράν εν δικαιοσύνη. Τότε η προσφορά του Ιούδα και της Ιερουσαλήμ θέλει είστε αρεστοί στον Κύριον, καθώς εν τες ημέρες τες αρχαίες και καθώς εν της προλαβούσιν έτεση. Και θέλω πλησιάσει προς εσάς διακρίσιν και θέλω είστε μάρτης σπέβδων εναντίον των μάγων και εναντίον των μοιχευόντων και εναντίον των επιόρκων και εναντίον των αποστερούντων των μισθών του μισθωτού, των καταδυναστευόντων την χήραν και των ορφανών και των αδικούντων των ξένων και των μη φοβούμενών με, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Διότι εγώ είμαι ο Κύριος, δεν αλλοιούμε, δια τούτο σεις, οι ιοί του Ιακώβ, δεν απολέσθητε. Εκ των ημερών των πατέρων σας απεχωρίστητε από των διαταγμάτων μου και δεν εφυλάξατε αυτά. Επιστρέψατε προς εμέ και θέλω επιστρέψει προς εσάς, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Πλην είπετε, τίνι τρόπο θέλουμε να επιστρέψει? Μήπως θέλει κλέπτη ο άνθρωπος των θεών? Σεις όμως με εκλέπτετε και λέγετε, εις τι σε εκλέψαμεν? Εις τα δέκατα και εις τας προσφοράς. Σεις είστε κατηραμένοι με κατάραν. Διότι σεις με εκλέψατε, ναι, σεις όλον το έθνος. Φέρετε πάντα τα δέκατα εις την αποθήκην, για να είναι τροφή εις τον οίκον μου. Και δοκιμάσατε με τώρα εις τούτο, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, εάν δεν σας ανοίξω τους καταράκτας του ουρανού και εκχέω την ευλογίαν εις εσάς, ώστε να μη αρκεί τόπος δι' αυτήν. Και θέλω επιτιμήσει υπέρ ημών τον καταφθύροντα και δεν θέλει φθείρει τους καρπούς της γης σας.
Ουδέ η άμπελό σας θέλει απορρίψει προ καιρού των καρπών αυτής εν το αγρό, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Και θέλουσι σας μακαρίζει πάντα τα έθνη, διότι εσείς θέλετε είστε γη επιθυμητοί, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Οι λόγοι σας ήσαν σκληροί εναντίον μου, λέγει ο Κύριος, και είπετε, τι ελαλήσαμεν εναντίον σου? Σεις είπετε, μάταιον είναι να δουλεύει τις των Θεών, και τις η ωφέλεια ότι εφυλάξαμεν τα διατάγματα αυτού και ότι περιεπατήσαμεν πενθούντες ενώπιον του Κυρίου των δυνάμεων? Και τώρα εμείς μακαρίζομεν τους υπερηφάνους. Ναι, οι εργαζόμενοι την ανομίαν υψώθησαν. Ναι, οι πειράζοντες των Θεών και αυτοί εσώθησαν. Τότε οι φοβούμενοι των Κύριων ελάλουν προς αλλήλους, και ο Κύριος προσήχε και ήκουε, και γράφει βιβλίων ενθυμήσεως ενώπιον αυτού, περί των φοβουμένων των Κύριων και των ευλαβουμένων το όνομα αυτού. Και θέλουσιν είστε εμού, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, εν τη ημέρα εκείνη, όταν εγώ ετοιμάσω τα πολύτιμά μου και θέλω σπλαχνιστεί αυτούς, καθώς σπλαχνίζεται άνθρωπος των ιών αυτού, ώστις δουλεύει αυτόν. Τότε θέλετε επιστρέψει και διακρίνει μεταξύ δικαίου και ασεβούς, μεταξύ του δουλεύοντος των Θεών και του μη δουλεύοντος αυτών. Κεφάλαιο Δέλτα. Διότι ιδού έρχεται η μέρα, ή της θελικαίοι ως κλίβανος, και πάντες οι υπερήφανοι και πάντες οι πράττοντες ασέβιαν θέλουσιν είστε άχυρον, και η ημέρα η ερχομένη θέλει κατακαύσει αυτούς, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, ώστε δεν θέλει αφήσει εις αυτούς ρίζαν και κλάδων. Εις εσάς όμως, τους φοβουμένους το όνομά μου, θέλει ανατείλει ο ήλιος της δικαιοσύνης με ίασιν εν τες πτέριξιν αυτού, και θέλετε εξέλθει και σκυρτήσει ως μοσχάρια της φάτνης, και θέλετε καταπατήσει τους ασεβείς, διότι αυτοί θέλουσιν είστε σποδός υπό τα ίχνη των ποδών σας. Καθήν ημέραν εγώ κάμω τούτο, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Ενθυμίστε τον νόμον του Μωυσέως του δούλου μου, τον οποίον προσέταξα εις αυτόν εν Χορίβ, δια πάντα τον Ισραήλ, τα διατάγματα και τα κρίσεις. Ιδού, εγώ θέλω αποστείλει προς εσάς Ηλίαν τον προφήτην, πριν έλθει η ημέρα του Κυρίου η μεγάλη και επιφανής. Και αυτός θέλει επιστρέψει την καρδίαν των πατέρων προς τα τέκνα και την καρδίαν των τέκνων προς τους πατέρας αυτών, μήποτε έλθω και πατάξω την γην με ανάθεμα.